πόνο, έγραψαν πάνω στη γη την αγάπη σε πτήση. Με αίμα και χάρη αγίασαν δύσκολους δρόμους, κρατώντας το σταυρό της ζωής με καρδιά εκλεκτή. Μακριά στο φως τώρα στεφανώνονται άγγελοι και άγιοι συγκεντρώνονται σε ύμνο. Λάμπουν σαν τα καθαρά αστέρια, οδηγώντας μας μυστικά μέσα στους περαστικούς καιρούς, σε φλογερές μάχες, σε πόνο και βασανά. Έδωσαν μαρτυρία στην Αγία δύναμη και στην αιώνια δόξα οι Άγιοι αγρυπνούν με θεία ευσπλαχνία όλους μας περιβάλλουν. Από πεδία αίματος, από έρημες φυλακές αναστήθηκαν ανθία εγιότητα ζωντανά. Στο όνομα του Σταυρού πορεύτηκαν ως το τέλος, λαμβάνοντας το στεφάνι της ζωής στην έλευση. Ο Κύριε, μέσω των Αγίων ενίσχυσε τον δρόμο μας, βάλε στην καρδιά φως και υπομονή, δι' αυτόν να γνωρίσουμε το καθαρό σου πρόσωπο, πηγή ανεξάντλητη θαυμαστής χαριτός. Άγιοι αδελφοί της Βασιλείας, φέρτε στον κόσμο το δικό σας μήνυμα ειρήνης, αγάπης και προσφοράς, καθαρής θυσίας και σωτηρίας. Στη βαριά νύχτα, όταν η ψυχή είναι αδύναμη, εσείς Άγιοι μας οδηγείτε στο δρόμο της χαριτός. Είστε για μας παράδειγμα και στήριγμα πάντοτε, υπηρετώντας με πίστη τον αγαθό Θεό. Με καρδιά ζωντανή και φωνή και τευτική, σήμερα τιμούμε τους Αγίους με ύμνο υψηλό. Είναι ο θησαυρός της Αγίας Εκκλησίας που λάβει μέσα στους αιώνες. Δοξασμένος να είναι ο Κύριος που κάλεσε τους Αγίους και στη μεγάλη του δόξα όλους τους έθεσε. Δι' αυτό να ζούμε με πίστη και πόθο προς την αιώνια ειρήνη της Αγίας